Και δώσατε χαρτοφυλάκιο σε αντιδήμαρχο, απλό δημοτικό σύμβουλο, πρωτοτυπήσατε. Δεν είναι κακό η πρωτοτυπία. Δημιουργώντας με αυτόν τον τρόπο αντιδημάρχους φραγίδες, μόνο και μόνο για να έχουν έναν τίτλο. Το κάνατε. Σε εποχή μάλιστα, αυτό είναι που μου έχει κάνει εμένα εντύπωση, οι δήμαρχοι διαμαρτύρονται για τους μειωμένους αντιδημάρχους, και εσείς έχετε ένα λιγότερο από το προηγούμενο χρόνο, και τους λίγους συμβούλους που έχει προκύψει από τον νόμο. Εσείς με το πνευματικαστική σας είσαστε μείον έναν αντιδήμαρχο. 4 δηλαδή. Δεν μπορώ βέβαια να μην αναφερθώ για τη μη χρησιμοποίηση των γυναικών στη διοίκησή σας. Ενώ έχετε στελέχη που απέδειξαν τα 2,5 χρόνια ότι το αξίζουν και μπορούν. Δικαίωμά σας. Αποδείξατε με τον ανασχηματισμό σας τις προθέσεις και τις αξίες που προσφέρετε. Οι αλλαγές σας γίνανε με κριτήρια ενδοπαραταξιακές και κομματικές ισορροπίες, χωρίς ίγνος αξιοκρατίας. Δικαίωμά σας. Και έγινε περισσότερο φανερό η αδυναμία και το αδιέξοδο στο οποίο βρίσκεται η διοίκησή σας, ώστε να αντιμετωπίσει τα μεγάλα προβλήματα της πόλης, αλλά και τα προβλήματα της καθημερινότητας, μόνο γι' αυτό συνεπάγεται για την πόλη και τους πολίτες. Θα ήθελα όμως να αναφερθώ και στην καθαρή Δευτέρα, στα Κούλη. Νομίζω ότι τώρα, εμείς ούτως ή άλλως το έχουμε καταψηφίσει σαν αντιπολίτευση, νομίζω ότι πρέπει να ξανασκεφτείτε το σημείο που έχετε επιλέξει για να γίνεται η εκδήλωση αυτή από τη στιγμή που άνοιξε το κέντρο πολιτισμού. Κύριε Δήμαρχε, ξέρω τι θα πείτε. Θα πείτε ότι είχε πάρα πολύ κόσμο, αλλά εδώ κατοικούμε και γνωρίζουμε και τον κόσμο και τα πράγματα. Θα μας πείτε ότι ήταν μια πετυχημένη εκδήλωση. Και εγώ θα σας πω ότι κόσμο δεν είχε. Τα τραπεζοκαθίσματα από το σημείο που μοιραζόντουσαν τα τρόφιμα και μετά δεν είχαν αφαιρθεί και οι καρέκλες. Άρα ήταν ο μισός χρόνος. Ποιοι καθόντουσαν στα τραπέζια? Όλα τα τραπέζια ήταν γνωστά. Και κυρίως ήταν άνθρωποι του πρώτου καπί, δηλαδή της Ευαγγελίστρας και του καπί της Κέρκροπος. Αυτοί ήταν οι άνθρωποι που βρισκόντουσαν στα τραπέζια και διασκέδαζαν εκείνη τη μέρα. Θα μας πείτε ότι είχε ουρά. Ναι, είχε ουρά και μάλιστα μεγάλη. Αλλά ποιοι ήταν αυτοί που πήραν και στις 1 η ώρα τελείωσαν όλα τα εδέσματα? Ήταν οι άνθρωποι που το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος βομβάρδισε διαφημιστικά όλες τις προηγούμενες μέρες και ήρθαν, πήραν τις σακουλίτσες τους και ή πήγαν δίπλα και διασκέδασαν και χόρεψαν ή πήγαν κάπου αλλού. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Όσο και αν θέλετε να την ανατρέψετε, είπα τον κόσμο τον χαιρέτησε όλο, το ξέρω. Και για να μην πείτε ότι τα βλέπω όλα μαύρα,